Την ήττα γνώρισε ο Παναθηναϊκός στην Πάντα φιλόξενη έδρα της Μακάμπι Τελαβίβ με 75-71 και έπεσε στο 14-10 στην κατάταξη της φετινής EuroLeague. Οι πράσινοι, που είδαν και τον Όσμαν πλην του Ναν να χάνει το παιχνίδι τελευταία στιγμή, ήταν πάρα πολύ άστοχοι, όπως και στη Γερμανία κόντρα στην Bayern, και παρόλα αυτά κατάφεραν να μείνουν στο παιχνίδι, παίζοντας εξαιρετική άμυνα κατά περιόδους. Από εκεί και πέρα το προβάδισμα, παρότι άλλαξε πάρα πολλές φορές και για τις δύο ομάδες, η ελληνική ομάδα δεν τα καταφέρει τελικά να είναι αυτή που θα χαμογελάσει στο τέλος. Πριν της μεγάλης αστοχίας στο τρίποντο, που ο Παναθηναϊκός είχε 23% σε 30 παρακαλώ προσπάθειες, πλήρωσε και την πολύ κακή δημιουργία που μέτρησε μόλις 11 assist για 9 λάθη. Παρόλα τα πολλά προβλήματα, οι πράσινοι μπορούσαν να κλέψουν το παιχνίδι και να γυρίσουν με το διπλό στην Ελλάδα από το Ισραήλ, αλλά οι μόλις 11 πόντι που πέτυχαν στην τέταρτη και τελευταία περίοδο δεν τους το επέτρεψε. Το μόνο που κρατάμε στο απόψινό παιχνίδι, μιας και πρέπει να ξεχαστεί γρήγορα για την ελληνική ομάδα, είναι μετά το DNP του TJ Shorts, τα 28 λεπτά που έμεινε στο Ισραήλ στο παρκέ, μετρώντας πολύ πλούσια στατιστική με 13 πόντους, 7 rebound, 3 κλεψίματα και 3 rebound. Επόμενο μάτς για ανάκαμψη των πρασίνων στη Γαλλία κόντρα στην Άσβελ.